Καλημέρα παιδιά, καλή Κυριακή σε όλους. Και όχι μόνο καλή Κυριακή, αλλά καλές να είναι όλες οι μέρες της ζωής του καθενός μας. Μετράμε μέρες γιατί δεν ξέρουμε αν θα μετρήσουμε χρόνια. Δεν είμαι μηδενίστρια, μη φοβάστε, ούτε σας δίνω κακή ευχή. Είμαι εδώ στην Πνίκα που μίλησε ο Απόστολος Παύλος και μια και βρέθηκα εδώ στο Φιλοπάπου, είναι πάρα πολύ όμορφα, έχει μια εξαιρετική εκκλησία, κάνουν πολύ όμορφη Θεία Λειτουργία και είχε έρθει σήμερα στην εκκλησία ένας ιερέας από την Αφρική και μας έλεγε ότι εκεί στην Αφρική, στα μέρη εκείνα, μπορείτε να πατήσετε στο Google να δείτε όλα τα μέρη της Αφρικής και την Ιεραποστολή πώς εργάζονται. Εκεί λοιπόν στην Αφρική θα πήγαινε να βαπτίσει πάρα πολλούς ανθρώπους να γίνουν χριστιανοί και Έλληνες, όχι Έλληνες, ξένους μαύρους με το μαντίλι τους, αυτούς τους ανθρώπους που ντύνονται πάρα πολύ σεμνά παρότι δεν είναι χριστιανοί, έχουν άλλες θρησκείες, αλλά η Ιεραποστολή κάνει πάρα πολύ καλό έργο εκεί και εκεί θα βαπτιστούν πάρα πολλοί άνθρωποι τώρα που θα επιστρέψει και μας λέει στην Αφρική μία βάπτιση κοστίζει 25 ευρώ, όσο ένα μικρό γευματάκι σε ένα καλό εστιατόριο. Όχι πολύ καλό, μέτριο. Δώσαμε λοιπόν όλοι ό,τι μπορούσε ο καθένας και εύχομαι να δώσουν πάρα πολλοί κόσμος τώρα που εσείς βλέπετε αυτό το βιντεάκι, να στείλετε χρήματα στην Ιεραποστολή στην Αφρική και στον Πατήρ Ευάγγελο Παπα-Νικολάου στο Καμερούν που κάνει τεράστιο έργο και σε άλλους ιερείς, δεν ξέρω πώς τον λέγανε αυτόν τον ιερέα, δεν θυμάμαι, αρχιεπίσκοπος είναι, να δώσετε χρήματα και να παραδειγματιστείτε από αυτούς τους ανθρώπους που κοστίζει 25 ευρώ μια βάπτιση, να δείτε ότι σήμερα δεν πρέπει να χαλάμε ένα κάρο λεφτά για να κάνουμε βαπτίσεις ακριβές. Θυμάμαι ο πατέρας Σάββας στον Άγιο Γεώργιο στον Καρέα μας έλεγε όλα τα βαπτιστικά του παιδιού θα είναι κατάλευκα, γιατί όταν αναδύεται από την Θεία Κολυμβήθρα, από τη Θεία Βάπτιση, το παιδί είναι κατάλευκο σαν χιόνι. Έτσι είναι το άκτιστο φως του Θεού που εγκαθίσταται στην ψυχή και στο σώμα του παιδιού και του δίνει και έναν άγγελο προστάτη του μέχρι το τέλος της ζωής του. Δεν επιτρέπεται να βάλετε άλλο είδους χρώμα επάνω στο παιδί που είναι κατάλευκο με τη χάρη του Θεού. Ούτε μπλε, ούτε ριγέ, ούτε Mickey Mouse, τίποτα. Τα ρούχα της βαπτίσεώς του θα είναι καθαρά, λευκά και η λαμπάδα του δεν θα έχει κουκλάκια και διάφορα άλλα. Η γνώμη δική μου είναι αυτή. Γιατί η λαμπάδα, όπως και η λαμπάδα που περπατάει μπροστά από το Ευαγγέλιο, που κανονικά η λαμπάδα μπροστά από το Ευαγγέλιο πρέπει να είναι μόνο μία. Όχι αυτό που βλέπουμε που πάνε πολύ μπροστά με λαμπάδες και από πίσω έρχεται το Ευαγγέλιο και παραπίσω ακολουθούν οι ιερείς. Γιατί μπροστά από τον Χριστό που είναι το Ευαγγέλιο είναι ο Χριστός. Μπροστά από τον Χριστό που προπορεύτηκε από Αυτόν, ποιος είναι? Για βρείτε το. Ο Ιωάννης ο Βαπτιστής. Η λαμπάδα λοιπόν του κάθενός μας, όπως και η λαμπάδα στα μωρά που βαπτίζονται, συμβολίζει τον Ιωάννη το Βαπτιστή, παιδιά. Δεν μπορείς στη λαμπάδα που συμβολίζει τον Ιωάννη το Βαπτιστή να του βάλεις κουκλάκια και Mickey Mouse. Αγοράστε τα άμα θέλετε να τα κάνετε δώρο στο παιδί. Όχι όμως να βάζετε τη λαμπάδα και να την κάνετε αυτό που δεν πρέπει. Θα βάζετε τη λαμπάδα όμορφη, καθαρή
και μπορείτε να τη στολίσετε με ένα πάρα πολύ ωραίο ή τραπεζομάντιλο με κοφτό κέντημα, να είναι πανέμορφη και θα παίρνετε κερί καθαρό μελισσοκέρι. Ναι, αυτό να κάνετε. Το έχω κάνει εγώ σε μια βάπτιση ενός φίλου. Τα επέλεξα εγώ, πήγα και αγόρασα λαμπάδα από τον Άγιο Γεώργιο με καθαρό μελισσοκέρι. Μπορείτε να την παραγγείλετε. Αυτό θέλει ο Θεός, παιδιά. Όχι τα κλοουνίστικα. Το λέω έτσι γιατί για τον Θεό όλα αυτά όχι μόνο είναι περιττά, αλλά και άσχημα. Δεν χρειάζεται να κάνετε ούτε απ' έξω από την εκκλησία μπαλόνια και διάφορα τέτοια. Αυτά να τα κάνετε στο σπίτι σας, παιδιά. Η εκκλησία είναι ο ναός του Θεού. Θα δώσετε όσα γλυκά θέλετε. Μπορείτε να κάνετε και ένα μπουφέ αν θέλετε έξω στο προαύλιο. Αλλά δεν θα κάνετε κλόουν την εκκλησία, παιδιά. Ούτε μπαλόνια, ούτε όλα τα άλλα τα μπεμπέκια. Τα μπεμπέκια κάντε τα στο σπίτι σας. Μπορείτε να προσφέρετε ένα φαγητό, ένα γλυκό και οι άλλοι να πάνε σπίτι τους. Γιατί ξέρετε τι μας έλεγε ο πατέρας Σάββας? Πηγαίνουνε, λέει, τα παιδιά, τα βαπτίζουνε, μετά πηγαίνουνε και κάνουνε τραπέζια και φυσικά είναι και πανάκριβα τα τραπέζια, γιατί αν καλέσεις όλο το συρφετό, φυσικό είναι ότι θα σου έρθει ο κούκος αηδόνι. Και γι' αυτό πολλοί αργούν να βαπτίσουν τα παιδιά τους. Γιατί έχουν βάλει στο μυαλό τους την βάπτιση να την κάνουν των 20.000 ευρώ και πάνω. Όπως μας έλεγε ο ιερέας αυτό σήμερα, ότι πήγε σε ένα σπίτι που τσακώνονταν και τσακώνονταν γιατί θέλουν να κάνουν βάπτιση και να κάνουν τραπέζι σε κτήμα που θα κόστιζε 20.000 ευρώ. Και λέει, γιατί να μην δώσετε αυτά τα χρήματα σε κάποιους φτωχούς που έχουν ανάγκη, αν θέλετε να τα διαθέσετε. Χωριά. Έτσι λοιπόν, ό,τι καλέσουνε, συγγνώμη τώρα δεν ξέρω από πού σταμάτησα γιατί λίγο κόπηκε το βίντεο, θα σας τα πω γρήγορα γιατί τελειώνει το βιντεάκι. Ό,τι λοιπόν καλέσουνε, μας έλεγε ο πατέρας Σάββας, στα μεγάλα τραπέζια, είτε μικρά, στα τραπέζια που καλούνε για τις βαπτίσεις, ό,τι αμαρτία συμβεί επάνω στη βάπτιση, τότε, όχι στη βάπτιση, συγγνώμη, στο τραπέζι. Ό,τι αμαρτία συμβεί πέφτει πάνω στο παιδί. Και δαιμονίζονται, λέει, τα παιδιά και έρχονται εδώ και μας τα φέρουν να τα ξεδαιμονίσουμε. Πώς? Και πώς είναι δυνατόν να μην δαιμονιστεί το παιδί σου όταν στη βάπτιση λες ότι αποτάσσω με το σατανά και τις αγγέλης αυτού και την πομπή αυτού που είναι ο διάβολος και το καρναβάλι και τα μασκαρέματα τα αποκριάτικα, όχι αποκριάτικα, τα μασκαρέματα τα καρναβαλίστικα, γιατί αποκριά λέγεται αποχή από το κρέας. Είναι άλλη λέξη που δεν έχει καμία σχέση με το καρναβάλι. Μην δίνετε τα παιδιά σας καρναβάλι, γιατί δαιμονίζονται και όταν έρθει ο δαίμονας δεν φεύγει. Θέλει να πάρει, να τυραννίσει, να βασανίσει. Μην δίνετε τα παιδιά σας καρναβάλι, μην τα δίνετε στο διάβολο, γιατί δαιμονίζετε τα παιδάκια σας μόνοι σας. Και δεν θα τα πάτε ούτε στις εκδηλώσεις παιδικού σταθμού και σχολείου όταν είναι τέτοιες εορτές. Θα τα πάρετε στο σπίτι σας, θα τα κρατήσετε εκεί. Ούτε θα πηγαίνετε σε τέτοια μέρη, γιατί η βάπτιση μολύνεται. Δίνετε μόνοι σας τα παιδιά σας στο διάβολο. Λοιπόν, κάντε τη βάπτισή σας, ένα γλυκό, ένα φαγητό, ό,τι κεράσμα θέλετε, χωρίς μπαλόνια και φρουφρού, να σέβεστε την εκκλησία και να έχετε το παιδάκι σας ήρεμο, γαλήνιο και όμορφο σωστά στη θέση του. Όχι αυτά που δεν θέλει ο Θεός, παιδιά. Κύριέ μου Σου Χριστέ, ελέησέ με, μην το ξεχνάτε, να το λέτε συνέχεια, και το Θεοτό και Παρθένε της Παναγίας. Θεοτό και Παρθένε, χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου, ευλογημένη η εγγυνεξή και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ότι σωτήρα έτυχε των ψυχών ημών.